Θα σηκώσουμε κανένα τηλεφωνάκι, θα μιλήσουμε καθόλου στο κολλητό. Σε χρειάζομαι, δεν σε παίρνω τσάπα. Όταν σε παίρνω δεν μπορείς, όταν σε θέλω πάντα αργείς. Έχεις διαβάσματα η δουλειά. Friends with drawback. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Καλή Δευτέρα. Λοιπόν, έγινε μουνάρα το σπίτι. Μπήκε κομμωδίνο. Συγχαίρομαι όταν το κάνεις αυτό. Μπήκε κομμωδίνο. Τι γραφείο μωρέ! Πήραμε χθες μια τηλεόραση. Διότι τη χρειαζόμαστε. Όλοι τη χρειαζόμαστε. Και πιο πολύ ο Κωνσταντίνος με το συγκατοικό του. Αλλά μισά-μισά. Ναι. Τι χρειάζεται τώρα το σπίτι για να γίνει απολύτως λειτουργικό? Ένα τραπεζάκι σαλονιού. Ένα καναπέ. Και ένα καναπέ. Και ένα χαλάκι στο μπάνιο. Το χαλάκι στο μπάνιο ρε μπρο. Πες μου λίγο πού στο μπούτσο το βάλεις. Κάτσε στο πάτωμα. Πού αφού έχουμε. Αυτό δεν είναι χαλάκι. Τι είναι ρε μάνα. Αυτό είναι πετσέτα για το μπάνιο όταν βγεις. Γράφτε μου από κάτω ρε μαγίστερα, πείτε μου. Αυτό εδώ είναι χαλάκι μπάνιου ή δεν είναι χαλάκι μπάνιου? Είναι πετσέτα που βγαίνει όταν βγαίνουμε από το μπάνιο. Και τη βάζεις πάνω από το χαλάκι μπάνιου. Αυτό δεν είναι χαλάκι. Σε έχει πάρει αγκαλιά ο Πάρουμε- καπιταλισμός και δεν έχεις ιδιαίτερη. Όχι, θα πάρουμε χαλάκι μπάνιο. Δεν παίρνω χαλάκι μπάνιου. Θα πάρουμε καναπέ, θα πάρουμε μια Θα πάρουμε. πολυμορφικά. Περίμενε. Σήμερα θα το πάρουμε αυτά. Θα πάρουμε πολυμορφικό καναπέ. Αυτό που είναι σε κομμάτια, όχι ενιαίο. Πολυμορφικό που θα μπορείς να τον κόψεις και να τον κάνεις και Τι είναι ρε μάνα. Κρεμμύδι είναι ο καναπέ. Γωνία, Το πέσαμε. γωνία. Πολυμορφικό καναπέ. Θα πάμε IKEA και θα πάρουμε πολυμορφικό καναπέ. Ρε νιώθεις καθόλου που είμαστε εδώ μέσα? Επειδή νιώθω τα λέω αυτά. Πού νιώθεις ρε, πού θα το βάλω το πολυμορφικό? Είναι πολυμορφικός, κόβεται παιδί μου σε κομμάτια. Και το κομμάτι πού θα το βάλω? Όπου θες, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ, Ένα εδώ, τελείως το σπίτι. Ναι. Δεν νομίζω ότι έχουμε 150 τετραγωνικά. Οι ιστορίες του Κώστα με τα σπίτια είναι τραγικές. Η πρώτη, βρήκε σπίτι στη Θεσσαλονίκη, μου λέει εντάξει, καλό μου λέει είναι, έλα, το ψιλοφτιάξουμε λίγο. Μπαίνω μέσα, με το που μπήκα από εκείνη την πόρτα, είχε και ακόμα ένα παράθυρο και ένα κρεβάτι και όλα μαζί σε ένα. Του λέω εντάξει, του λέω δεν λέει και πολλά, το έφερα γύρω-γύρω. Πόσο είχα αλλάξει εκεί πέρα. Όλα τα άλλαξα. Άκου τη μάνα σου, έχει δει. Τι είδες ρε, δεν μέτρησες. Καταρχάς από εκεί Δεν χρειάζεται μέτρημα πολυμορφικός του χώνεις όπου βολεύει. Δεν θα βολεύει. Δεν γνωρίζει. Πόσο κάνει αυτός ο πολυμορφικός? Αυτό δεν το γνωρίζω το ζητώ. Α, να το δούμε, να μην τον πάρουμε, να τον δούμε. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Ωραία, να το δούμε και να το πάρουμε αν συμφέρει. Συμφωνείς σε αυτό? Δεν χωράει. Θα χωρέσει γιατί είναι πολυμορφικός. Ρε, Δεν είναι πολυμορφικός λέω. θα το ζήκω δεν χωράει παιδάκι μου. Δεν πάμε να το τώρα τουλάχιστον. Τι να δούμε, αφού δεν θα χωρέσει. Μα θα χωρέσει γιατί μπορεί να το πάρεις Μα δεν χωράει. Μα θα χωρέσει 100%. Δεν πάει καλά. Με παίρνει τηλέφωνο μετά από κάνα χρόνο, εξάμηνο και μου λέει ερωτεύτηκα. Του λέω πια. Μου λέει σπίτι. Του λέω βρήκες άλλο. Ναι, μου λέει φανταστικό, τέλειο, υπέροχο. Έλα. Φτάνω Θεσσαλονίκη. Μου λέει την οδό, ανεβαίνω πάνω, ανοίγει την πόρτα. Σκοτάδι. Βγαίνω μπαλκόνι, φαβέλα. Δεν θα χωρέσει. Όχι, μπαίνουν δύο εδώ, μπαίνει ένα εκεί. Μπορεί να το κάνει γωνία. Είναι πολυμορφικό. Κουβαλιάται εύκολα στη σκάλα που οικοδομεί του 20. Βαλιά 30. Δεν χωράει. Επίσης έχω βρει καναπέ. Αυτό που βρήκε είναι πολύ ογκώδε και δεν θα ανεβαίνει καν από τη σκάλα. Γιατί η σκάλα είναι τη δεκαετία του 20. Βαριά 30. Οι πολυκατοικίε η μία πίσω από την άλλη έτσι. Από το 20 σίγουρα φτιαγμένε. 30 βαριά. Για να δω. Αντίλογο. Τίποτα, τι αντίλογο στη μαλακία, τι αντίλογο να πω. Όχι θυμόσιο. Είσαι έτοιμη να φύγουμε? Ναι, ναι. Ξεκίνησα. Οπότε τώρα με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει βρήκα το σπίτι των ονείρων. Και είναι όντως όνειρο. Γιατί με το που ήρθα χτες, μπήκα μέσα, ήταν φωτεινότατο, ήταν υπέροχο, ήταν φανταστικό. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και λέει το παιδί μου μένει επιτέλους στο σπίτι, αλλά θα πάμε να καθαρίσουμε το άλλο σήμερα και σαν να πνίγομαι πάλι κάπως. Έχει κάνει θέατρο. Δεν φάνηκε. Δεν ξέρω αν φάνηκε, έχει κάνει θέατρο. Ναι, έχω παίξει δύο και σιγά πώς τι έγινε. Δεν είναι του είδους η πολυκατοικία. Κοίτα τώρα εδώ πέρα, άντε να ανεβάσει κανένα από εδώ πέρα ολόκληρο έτσι, να πάει γύρω-γύρω. Μα βέβαια.
Άκουσέ με, με τις Ρε. Θύμωσες? Όχι. Γιατί άμα είναι ένα δημόσιο, το δημόσιο εγώ. Άμα θέλω. Τι είναι αυτό? Κλεισούλα, κλεισούλα. Έλα, 30 ευρουλάκια, εγώ. Βάλεις 4. Τι εσύ? Το πλήρωσα εγώ χθες για 4 ώρες και μετά ξεχάστηκα. Εντάξει, συγγνώμη. Κωνσταντίνε. Τι να κάνω, ρε, να σε κατεβάσω να παίρνεις τα μάξι κάθε 4 ώρες. Όχι, να πληρώνεις κάθε 4. Ναι, γιατί πρέπει να κατεβαίνω κάθε 4 ώρες. Γιατί δεν γίνεται μέσω της εφαρμογής? Γίνεται. Απλά τρέχεις δικαιολογίες. Τον ήπια. Στον κόσμο σου νομίζω ότι έχει και δίκιο. Εγώ με το κούτσο. Να σου πω μια αλήθεια για αυτό το πράγμα. Αυτή την ατάκα μου δεν τη λέγατε εσείς πιο παλιά. Δεν κόβω τον μπούτσο μου. Ναι, τύπου είσαι σίγουρος. Ναι, ρε, κόβω τον μπούτσο μου, σου λέω. Α, όχι, ρε, κύριε. Κόβω το λαιμό μου, λέγαμε. Α, Κόβω το λαιμό μου ότι είναι έτσι, ρε παιδί μου, είναι τέλος, ναι. Αλλά κόβω τον μπούτσο μου δεν νομίζω, δεν. Ποτέ. ούτε θυμάστε τύπου τα αγόρια να το λέγανε. Όχι, κόβαμε το λαιμό μας τότε. Δεν φαντάζομαι να σου λέω, Κωνσταντίνε, έτσι να πράγματα κόβω τον μπούτσο μου. Θα με ξεκολλιάσει το γέλιο. Θέλω να πάρω ένα τέτοιο για το σπίτι. Τι τέτοιο? Τέτοιο, Καθρέφτη. Ναι. Για ποιο λόγο? Για να στρίψει ο Στέφανος από το δωμάτιό του στο μπάνιο και να μην τρακάρετε. Μπαμ. Ωραία, πάμε από εδώ πρώτα. Το... Δεν προλαβαίνω. Πολύ κουραστική δουλειά. Να τα κάνω όλα μόνο του. Υπερβολές. Μπορώ άλλο να τα κάνω όλα μόνη μου. Ακουραστεί. Πολλά. Αλλά μέχρι στιγμής Ναι, τώρα το δεν σπίτι είναι ναι. IKEA. Σωστό. Το σπίτι είναι και όλο. Μας έχει ξεπαραδιάσει το. Πάστα! Είναι πανάκριβο, ρε. Εγώ στην πορεία σου, κοκομίρι μου, θα φύγω για τρίκαλα. Εγώ τι έκανα, τι να άκουσες, τι μου είπε. Κανόνες την πορεία σου, κακομοίρι μου. Έχω πληρώσει, έχω βαλήσει. Και τι δεν έχω κάνει σήμερα, και πάλι να κανονίσω την πορεία μου. Μαλάκα, δεν ξέρεις πέσα. Το χρόνια ρε μαλάκα τα ακούω. Νόμιζα ότι πέτυχα στη ζωή μου. Σε κάποια φάση. Δηλαδή, είχα να τα ακούσει πολύ καιρό. Και λέω, λέω μαλάκα. Ναι, αλλά εγώ θέλω να γυρίσουμε το χαλί έτσι. Έγινε να μην. Αν το γυρίσουμε μέσα, θα φύγουμε το χαλί. Γιατί να φύγουμε εδώ. Γιατί όταν θα βάζει κανένα παιδί το μέσα από εκεί πέρα, θα μην καθίσει να πέσει με το κενό. Ναι, αλλά θέλω να γυρίσουμε το χαλί έτσι. Συμβαίνει, είναι πιο ωραίο. Λοιπόν, πήγαμε με τη μάνα μου στα IKEA να κάνουμε ένα βλέπινγκ και αυτό το βλέπινγκ με έβαλε σε χρέος. Πράγματα. Πήραμε τραπεζάκι σαλονιού, πήραμε πάγκο για την κουζίνα, πήραμε στραγγέρα για τα πιάτα, πήραμε ένα έπιπλο για το μπάνιο και πήραμε και 2 ραφιέρες. Και πήραμε το αυτό. Αυτό το είπα. Α, τι άλλο. Τώρα χρειάζομαι manual. Γιατί ξέρεις τι να κάνεις. Σιγάρε. Γεια. Δεν χρειάζομαι manual, ρε. Κράτα το ρε φίλε, γιατί δεν έχουμε... Μην κρατάς τίποτα. Αυτά που νιώθουμε ότι πρέπει να μπουν. Πιστεύεις μπορείς να δεις τις οδηγίες? Ναι, έτσι, ναι, για να μπορέσουν τα πόδια να κρατηθούν. Δεν θα δούμε το manual. Δεν υπάρχει. Όχι ρε πούστη. Δεν είναι λάθος. Βάλαμε ανάποδα τα πόδια ρε. Έλα ρε μαλάκα. Α, μάλιστα. Το μοιάζει. Πρέπει να το κάνεις τα κάτω τα αυτά. Ωραία, πάμε. Για φέρε μου λίγο αυτή τη μαλακιά. Αυτό πρέπει να το κάνω δύο φορές. Λαϊκιστή τον ήπιαμε, έτσι. Βαριέμαι αφόρητα όμως. Να πάμε να καθαρίσει το άλλο το μπουρδελάκι. Η άλλη έτσι άρα. Γιατί θα πάθει πρόβλημα. Η άλλη να ξέρεις δεν πήγε σούπερ, πήγε για καφέ. Ωραία. Ξέχασα να πάρω αεροστόπ γάμο το. Το θυμήθηκα τώρα που ήρθα. Το μόνο πράγμα που έχει τελειώσει είναι η μέση μου. Φάπ! Πουθενά δεν πάει. Άντε γεια, καληνύχτα, Γιατί αγόρι μου δεν το κάνεις νορμάλ. Γιατί θες να με νευριάσεις? Γιατί μου κάνεις ποτέ κοπαριά τώρα. Για ποιο λόγο να την πας εκεί πέρα την που θες να μαγειρέψεις. Για να μην πιάνει χώρο. Όταν θέλω να μαγειρέψω την παίρνω και τη φέρνω στη μέση. Σιγά το χώρο που πιάνει. Όταν θέλω να μαγειρέψω την παίρνω και τη βάζω Μα στη δεν μέση. πιάνει χώρο. Είναι απλά νησίδα έτσι. Δεν θα μένει σε αυτό το σπίτι. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, αλλά δεν βλέπει.
Δεν πρέπει να την νευριάζει. Δεν βολεύει. Γιατί μου έχει φύγει πίστη να το κάνω αυτό το πράγμα. Και έρχεσαι εδώ από πάνω και μου έχει. Ναι, Κοίτα τι ωραία! Κοίτα τι ωραία! Που το παίρνω από εδώ και θα κάνω. Ναι, αυτή τη φυλακή, άμα έχει πράγματα από κάτω και πέρα εδώ που το πα. Α, τι ωραία. Αυτό στο κέντρο νησί θα είναι. Δεν έχει πάγκο, γόρι μου. Πρέπει να το έχει εδώ. Τέλος η κουβέντα μας. Στη μέση. Αυτά τα πράγματα που θέλεις να γίνουν σε αυτό το σπίτι και δεν θέλω να γίνουν εγώ που το έχω γαμοπληρώσει, δεν θα γίνουν απλά. Απλά είσαι αντιδραστικό. Δεν είμαι αντιδραστικός. Είναι πολύ πιο βολικό. Τα παπάρια μου. Εντάξει, θα σου πει ο Στέφανο. Α, μου το πει ο Στέφανος, να το βάλω στη μέση. Πού το τηλέφωνο σου. Αυτό είναι τη Τζίνα. Άμα πάρει το γίνονται πράγματα πίσω από την πλάτη μου και δεν έχω πάρει χαμπάρι, έτσι. Κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή. Τι. Κάποια στιγμή θα το ολοκληρώσει αυτό το σπίτι, θα το κάνει έτσι όπω σου αρέσει και το θέλει και θα μπει και η νησίδα στη μέση που είναι η θέση τη. Και να σου πω, Ναι, τι λες όταν γυρνάω την πλάτη μου, πες τα ρε. Πες τα ρε, φίλε. Μιλάω πίσω την πλάτη του γιατί Μ' μου αρέσει. αρέσει. Γιατί? Μ' αρέσει. Τι σ' αρέσει? Να μιλάω πίσω την πλάτη σου. Γιατί μπροστά την τρας. Λοιπόν, ο Πάκος θα μείνει εκεί πέρα που είναι και άμα δυσκολέψει κάποιον, θα δυσκολέψει εμένα. Εσύ δεν θα δυσκολευτείς. Γιατί μένεις και σε άλλο σπίτι. Κλείνουμε την κουβέντα μας. Ναι, ναι, Βάζουμε. Πρέπει. Τι να σου πω, ρε μαλάκα, καλύτερα να σου πω. One man, one screwdriver, πίστη και έχω κάνει 1, 2, 3, 4 πάπια και αυτή τη στιγμή θέλω να πιω ένα μπα. Κοιμήθηκα χθες 4 η ώρα. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Δηλαδή σκεφτόμουν ότι θα έρθω εδώ πέρα να κάνω πράγματα. Και νιώθω περήφανος. Τίποτα, ένιωθα. Θέλω που ξεκινήσαμε χωρίς εσένα, αλλά θέλουμε να φύγουμε. Δεν θέλουμε να μείνουμε καθόλου εδώ μέσα. Είναι η αίσθηση σαν να συναντάς πρώην. Που έχουμε σε αυτό το σπίτι τώρα. Με τον πατέρα μου λες. Όχι ρε. Μην ξεχαζώ ρε χαμένε. Δεν ήξερα να το παίζω. Δεν πιστεύω να σε ακολουθεί αυτή. Πού παιδάκι μου? Στα social. Όχι. Και να μου ακολουθήσει τα παπάρια μου ρε μάνα, τι θα μου πει. Κοίτα μαμά χωρίς χέρια. Χωρίς μάτια. Χωρίς χέρια. Ρε το κάνω. Είμαι τόσο καλός. Βλέπεις που δεν έχω βγάλει το μπουφάν μου, Ναι, λίγο. Τύπου. Να φεύγουμε. Έχω τάσεις φυγής. Έχω φύγει ήδη, δεν είμαι εδώ τι. Α, το έχω πει, έχω διαρρήξει στο σπίτι μου. Με ταυτότητα, με κάρτα Vin. Α, ήταν αβή. Ναι. Άμα είχε σέλ. Τώρα η μάνα μου θέλει να πάρει χορηγίες. Είχα ξεχάσει τα κλειδιά μου μέσα ρε, μια μέρα. Είχα γυρίσει μεθυσμένος, είχα πάει 90, είχα γυρίσει τάπα. Και πάω να μπω στο σπίτι. Τακ τουκ, μπατσάτα, πουθενά κλειδιά. Και παίρνω 3 η ώρα το βράδυ 24ωρο κλειδαρά. Respect που έχουν 24ωρο οι κλειδαράδες. Αλλά η μαλακία ποια ήταν? Πήρα κλειδαρά στο Παγκράτη. Συγγνώμη για την ενόχληση. Δούλευε ο άνθρωπος. Συγγνώμη, μπορεί να έχω μείνει έξω από το σπίτι μου. Και μου κάνει, γεια σου φίλε, σε ποια οδό είσαι? Πάνω από το διοικητήριο Μακεδονίας Θράκης. Και μου κάνει, Είσαι πιο πολύ. Φιλαράκι, έχεις πάρει στο Γιάγιο στο Παγκράτη. Και κάνω, λοιπόν, συγγνώμη, θα πάω να είναι στη Θεσσαλονίκη. Όταν πήγα κοιμήθηκα σε ένα φίλο μου. Και γύρισα την επόμενη μέρα το πρωί. Χτύπησα εδώ σε μια θεία στον πρώτο. Τη λέω, γεια σου, είμαι από το δεύτερο, έχω ξεχάσει τα κλειδιά. Μου ανοίγει, ανεβαίνω πάνω. Παπ, άντε γεια. Μπήκα μέσα στο σπίτι μου. Και από τότε ξεκίνησα να κλειδώνω και να βάζω σύρτη το βράδυ. Μια χαρά, μύρες και μπογιά. Κυριλέ είμαστε. Είναι για
Είναι για. Θες να βγεις ρε παιδάκι, να πάρεις λίγο αέρα, να δεις λίγο θέα, ξέρεις. Γιατί δεν βγαίνεις στο άλλο, βγαίνεις σε αυτό. Και εσύ ήταν που το ερωτεύτηκες. Έχεις όρεξη εσύ εμένα? Έχεις όρεξη? Ελπίζω στις γυναίκες να έχει έτσι γούστο. Το είπα αυτό. Λέω, ελπίζω να μην διαλέγεις γυναίκες όπως διαλέγεις σπίτια. Εδώ έχει κάτι ρούχα μέσα, Κωνσταντίνε. Πού ρε? Το βιβλίο. Άχι το διόλο. Τι ρούχα? Βρέκια, Ναι, βρέκια. άχι το διόλο. Όχι ρε. Βάφκα. Τι κάνεις ρε. Μην νομίζεις ότι είμαι τίποτα τσαπατσούλης. You feel me? You feel? Με κάλτσα. Κάλτσα, κάλτσα. Με τι κάλτσα κιόλας για να δω. Nike. Να κάτσα. Nike, για να μου καθαρίζει Nike. Μιλάμε θεϊκά. Τα κάλτσα δεν αντέχει άλλο. Τα κάλτσα. Μαλάκα, πρέπει να έχεις αντοχή για να μείνεις εδώ, όχι. Είχες. Μιλάμε για αντοχή, survivor. Να πάω survivor. Τι γίνει πέτρα? Όχι. Μαλάκα. Κουδουμικό υλικό είναι αυτό εδώ πέρα, τι είναι? Θα το πάω εκεί και άμα πέσει κατά λάθος έβρισε. Δεν είναι ευθύνη μου. Μαλάκα, την ακούμπης τελευταίος. Έκανα finger skating, δεν ξέρω αν φαίνεται. Άντε γάμ. Όχι. Έπεσε. Όχι ρε μαλάκα. Σακούλες σκουπιδιά να έχουμε. Όχι είπαμε. Όχι ρε μαλάκα. Γαμώτη. Έπεσε. Αυτό το θέλω. Όχι αυτό. Τα bonito, para. Es bonito, chacha. Oh, la bonita nana. La bonita nana. Era la bonita nana. Πέσε. Όχι, είπαμε, κάπου όπα. Sorry, μάγκες μου. Και πάμε το curling. Ας. Σαν Έλληνας δηλαδή που θέλω να συγκρίνομαι με το παρακάτω από μένα για να φαίνομαι ότι είμαι καλύτερος, μια χαρά τα φαίνομαι το σπίτι. Να το αφήσω ευχή του σπιτιού τώρα που κλείνω την πόρτα. Τι ευχή δεν το αφήσεις? Ας το διάολο. Έμεινε μέσα. Το πρωί δεν έχει συννεφιά. Μαλάκα, πολύ ωραίο καιρό έχει σήμερα. Και ζεστούλα. Μήπως επειδή τελείωσε. Επειδή είναι μέρα χαράς, μήπως. Μήπως επειδή είναι μέρα χαράς. Κοίτα ο καιρός. Πιστεύω. Έφτιαξε. Καθαρίζαμε το σπίτι, τελειώσαμε και ο καιρός έφτιαξε. Σημάδι από το σύμπαν. Αυτά. Πάμε. Έλα, μηνυμόη. Τελώς. Ναι, ήρθε επιτέλους αυτή η μαγική στιγμή, Παναγία μου, που τελειώνουν όλα και νιώθεις μια ανακούφιση. Ας το! Ψόφισα από την κούραση, δεν ξέρω να έρχομαι στη Θεσσαλονίκη για τέτοια μετακόμιση, να ξέρεις. Γιατί μετακόμισε? Για οριστική τοποθέτηση σε σπίτι δικό σου, κάποια στιγμή. Θέλω έρθει η μάνα μου σε 20 χρόνια τη Θεσσαλονίκη πάλι. The point, the point. Και αν δηλαδή. Ναι, to the point. Της πω ένα τελευταίο τσιγάρο και εγώ φεύγω. Εντάξει. Και καλή διαμονή. Ευχαριστούμε. Και δεν θα πάρεις μόνο σου καναπέ, αν δεν τον δω. Και μπήκε στη μέση! Η μάνα έχει πάντα δίκιο. Καλά, κι εγώ έτσι το ήθελα. Έτσι κι αλλιώς είναι από την αρχή δηλαδή. Το είχα πει και στους άλλους, δηλαδή φαίνεται και στα προηγούμενα βίντεο το λέω. Και ένα πάγκο εδώ στη μέση, αλλά ήρθε Άκης Χιάφης και είπε στη μέση σου και όλο το χώρο, μπύρ. Και λέω, οκ, ρε παιδί. Αλλά το ζητούμενο είναι ότι ο Κωνσταντίνος μπήκε σε σπίτι, έφυγε από τη φαβέλα και επιτέλους ανέβηκε επίπεδο τόσο στον όροφο, όσο και
είστε σπίτι. Αυτό ήθελα να πω ως μάνα που αγαπάει το παιδί της. Τι λέει! Μαλακίες. Τι λέει! Σπίτι που μπαίνει ο ήλιος. Όχι σπίτι που ψάχνει να βρεις που είναι ο ήλιος. Quote that shit. Κάντο quote αυτό. Πες τα ρε μάνα. Τα είπα. Και ο ήλιος με τι είναι ο ήλιος? Πηγή ζωής. Να προσέχεις πολύ. Ναι. Από την πόρτα με πας, έτσι. Εντάξει. Ναι, μωρό μου. Άντε. Να προσέχεις πολύ, έτσι. Ναι. Και να τρως καλά. Και μην ξεχάσεις το φαγητό σου στη κουζίνα. Αποστολή εξετελέστη. Ναι. Άντε, βλάκι μου, μπουκι μου. Βλάκι. Μα του τα λέ. Καναπές, λάμπες, πίνακες και το μέσα τελείωσε και μετά έχουμε μόνο το κολπό. Πες τους να κάνουν like, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι. Να κάνετε like σας, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι και να μας ακολουθείτε στις μετακομίσεις και όχι μόνο. Κλακέτα μου! Κάνει κλακέτα. Όταν σε παίρνω δεν μπορείς, όταν σε θέλω πάντα αργείς. Έχεις διαβάσματα η δουλειά. Friends with drugs.